Ζώα που αγαπάμε και φροντίζουμε. Φύση που μας θρέφει και τη θρέφουμε. Σεβασμός σε όλους τους πελάτες μας. Αυτή είναι η παράδοσή μας από το 1963 και την τηρούμε καθημερινά. Τυροκομικά προϊόντα Γασπαράκης. Γάλα από ντόπια ζώα που εκτρέφονται στους κούμους Ρεθύμνου. Γραβιέρα, κεφαλοτήρι, τουλούμι, φρέσκια μυζήθρα, ανθότυρο, γιαούρτι και ξινομυζήθρα φτιαγμένα για απολαυστικά ελληνικά πιάτα. Χαμόγελο, εξυπηρέτηση και εμπιστοσύνη όπως την ξέρετε εδώ και 47 χρόνια. Τυροκομικά προϊόντα Γασπαράκης. Πώληση Χονδρική Λιανική. Κεντρικό κατάστημα παραγωγής Κούμη Ρεθύμνου. Τηλέφωνο 28310 41072. Υποκατάστημα λιανικής πώλησης Αρμένη Ρεθύμνου. Τηλέφωνο 28310 41033. Τυροκομικά προϊόντα Γασπαράκης. Παράδοση στο καθημερινό τραπέζι εδώ και πολλά χρόνια.